Θέλω να δείξω λίγο, να περιγράψω πώς γίνεται η τρύπα στο θρουχάλ από την έξω μεριά, έτσι ώστε να μην γίνει ζημιά στο gel coat πρώτον και να είναι η τρύπα μας κάθετη ακριβώς στο σκάφος και να μην βγει στραβή. Αρχικά έχουμε βρει το σημείο μας, έχουμε βάλει μια τελεία με ένα μαρκαντόρο και στη συνέχεια βάζω πάνω στην τελεία μου, από την έξω μεριά του θρουχάλ, ένα κομματάκι ταινία. Έχουμε εδώ πέρα, ας πούμε, ότι αυτό είναι το χάλ και εδώ είναι το σημείο μας. Βάζω την ταινία. Πριν πάω στο ποτηροτρύπανο, θα ανοίξω μια τρύπα που θα είναι τρύπα οδηγός. Είναι σημαντικό αυτή η τρύπα να είναι κάθετη ακριβώς στο σκάφος. Αυτός είναι ο κεντεραδόρος του ποτηροτρύπανου. Αυτή τη στιγμή λείπει το ποτηροτρύπανο από εδώ. Αν πάω να τρυπήσω κατευθείαν πάνω στο χάλ, το πιθανότερο είναι να μου φύγει λίγο στραβά προς μια κατεύθυνση η τρύπα και μετά να κάτσει στραβά και το ποτηροτρύπανο επάνω. Αυτό δεν το θέλουμε. Έτσι. Οπότε έκανα το εξής. Πήρα ένα κομματάκι plywood και σπίτι, στο κάθετο τρυπάνι, έκανα μία τρύπα η οποία είναι ακριβώς κάθετη σε αυτό το ξυλαράκι. Οπότε αυτό είναι ο οδηγός μου. Πάμε τώρα στο χάλ. Αυτό είναι το χάλ. Έχω βρει το σημείο μου και χωρίς το ξυλαράκι πηγαίνω στην τελεία μου και με αριστερές στροφές, το σημειώνω εδώ αριστερές στροφές και μαλακά, αρχίζω και τρυπάω λίγο το σημάδι μου ώστε να βγάλω το gel coat. Αν κάνω δεξιόστροφα υπάρχει κίνδυνος να σπάσει. Μόλις κάνω το λακάκι μου, περνάω τον οδηγό μέσα στον κεντραδόρο, το βάζω στο λακάκι μου, εφαρμόζω τον οδηγό μου, το plywood, ακριβώς πάνω στο χάλ, οπότε τώρα με κρατάει στο να είμαι κάθετος στο σκάφος ακριβώς. Κάνω την τρύπα μου και τελειώνω με αυτό. Στη συνέχεια βάζω το ποτηροτρύπανο. Βάζω και άλλα κομματάκια ταινία εδώ. Βάζω τον οδηγό μου μέσα και τα δόντια κουμπάνε πάνω στο χάλ. Θα είναι δηλαδή έτσι. Σε αυτό το σημείο ξεκινάω πάλι αριστερόστροφα μέχρι να φάω το gel coat. Πάλι για να μην το σπάσω. Μόλις φάω το gel coat, σιγά σιγά, χωρίς πίεση, εγώ το άνοιξα το σκάφος χωρίς καθόλου πίεση, ίσα ίσα και μάλιστα το έκανα με δραπανοκατσάβιδο, δεν είχα καν καλό τρυπάνι. Παρ' όλα αυτά βγήκαν οι τρύπες πάρα πολύ καλές και απόλυτα κάθετες στο σκάφος. Αυτή είναι η διαδικασία, δεν θέλει πίεση, επαναλαμβάνω, γιατί και μπορεί να σου φύγει στραβά με την πίεση, ενώ με ελαφριά πίεση το αφήνεις να πηγαίνει μόνο του. Συν ότι αν πιέζεις, μπορεί προς το τέλος να σπάσεις τη μέσα μεριά, ας πούμε, τα τελευταία στρώματα. Γίνεται πολύ γρήγορα, κόβεται πολύ εύκολα το fiberglass με ένα καλό ποτηροτρύπανο και προχωράς μετά στην τοποθέτηση. Πάμε λοιπόν τώρα να τοποθετήσουμε τα backing plates και τα θρουχάλ.